Δεν ξέρω πώς το έκαναν. Το μόνο που ξέρω είναι ότι το έκαναν. Δεν νομίζω ότι κάποιος ξέρει πώς το έκαναν, πώς σήκωσαν αυτές τις πέτρες, πώς τις έφεραν σε αυτό το επίπεδο. Νομίζω ότι βλέπουμε ξανά μια χαμένη τεχνολογία. Για αιώνες η ιστορία της αρχαίας Αιγυπτιακής τεχνολογίας έχει υποθεί μέσα από τους πιο προφανείς θριάμβους της. Οι πυραμίδες, οι ναοί, οι οβελίσκοι αυτά είναι τα τελικά προϊόντα που κόβουν την ανάσα. Τι γίνεται όμως με τη σκέψη πίσω από αυτές? Την λιγότερο λαμπερή θεμελιώδη μηχανική που έκανε όλα τα άλλα δυνατά. Πρόσφατες και πρωτοποριακές ανακαλύψεις στη Σακάρα μεταβάλλουν ολόκληρη την αφήγηση, αποκαλύπτοντας ένα βάθος τεχνικής διορατικότητας που μοιάζει σχεδόν σοκαριστικά σύγχρονο. Η αδύνατη μηχανή βαθιά κάτω από τη Σακάρα βρίσκεται κάτι που φαίνεται αδύνατο. Ένας κάθετος άξονας 28 μέτρων σκαλισμένος με εξαιρετική ακρίβεια σε συμπαγές βράχου. Για δεκαετίες οι αρχαιολόγοι υπέθεταν ότι επρόκειτο απλώς για έναν ταφικό θάλαμο, αλλά πρόσφατη ανάλυση αποκάλυψε κάτι πολύ πιο ενδιαφέρον. Αυτό το φρεάτιο περιβάλλεται από ένα πολύπλοκο δίκτυο υπόγειων σειράγκων θαλάμων με τεράστια γρανιτένια βύσματα τοποθετημένα σαν βαλβίδες και καναλιών που υποδηλώνουν μια εκλεπτισμένη κατανόηση της υδραυλικής. Η ακρίβεια αυτής της κατασκευής είναι αξιοσημείωτη. Τα τυχώματα του φρέατος είναι σχεδόν τέλεια, κάθετα. Οι θάλαμοι είναι τοποθετημένοι σε υπολογισμένα διαστήματα και ολόκληρο το σύστημα φαίνεται να έχει σχεδιαστεί όχι για ταφή, αλλά για τη διαχείριση νερού υποπίεση. Δεν επρόκειτο για τάφο. Τα στοιχεία υποδηλώνουν ότι επρόκειτο για την καρδιά μιας μηχανής. Ένα σύστημα ανύψωσης που χρησιμοποιούσε την πίεση του νερού για να μετακινεί πέτρινους όγκους πολλών τόνων. Εάν αυτή η υπόθεση είναι σωστή, σημαίνει ότι οι αρχαίοι Αιγύπτιοι εφάρμοζαν αρχές της ρευστοδυναμικής και της άνωσης χιλιάδες χρόνια πριν εμφανιστούν αυτές οι έννοιες στη γραπτή φυσική. Αλλά για να κατανοήσουμε πώς λειτουργούσε αυτή η μηχανή, πρέπει να ακολουθήσουμε το νερό πίσω στην πηγή του. Η κρυμμένη μηχανική. Στην έρημο της Σακάρα στέκεται ένα κατασκεύασμα που δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Είναι ένα βουνό από πέτρα, χτισμένο πριν από 4.500 χρόνια πολύ, πριν από τα σιδερένια εργαλεία, πριν από τον τροχό, ακόμη και πριν η σύγχρονη γεωμετρία αποκτήσει όνομα. Αυτή είναι η βαθμιδωτή πυραμίδα του Φαραώ Τζόσερ. Δεν είναι απλώς ένας ακόμη παλιός τάφος, είναι η πρώτη πυραμίδα στην ανθρώπινη ιστορία. Το αρχικό σχέδιο που ξεκίνησε ολόκληρη την εποχή των πυραμίδων. Πριν από αυτό, οι βασιλιάδες θάβονταν κάτω από απλούς επιπέδους τύμβους. Ο αρχιτέκτονας Ιμχοτέπ το κοίταξε αυτό και ονειρεύτηκε μία σκάλα προς τους ουρανούς. Στίβαξε 6 γιγάντιες σειρές από πέτρες που έφταναν τα 60 μέτρα στον ουρανό. Δεν επρόκειτο για εξέλιξη, ήταν μία επανάσταση, ένα σοκ για το σύστημα. Διακήρυξε ότι η ανθρωπότητα μπορούσε πλέον να αναδιαμορφώσει το ίδιο το τοπίο στο όνομα της αιωνιότητας. Αλλά να το ένιγμα που αντυχεί εδώ και αιώνες. Πώς? Δείτε το πραγματικά. Αυτό δεν είναι ένας σωρός από ερείπια. Είναι ένα ακριβές γεωμετρικό βουνό φτιαγμένο από πάνω από 330.000 τόνους πέτρας. Για να το θέσουμε σε προοπτική, αυτό είναι περίπου 850 εκατομμύρια λίβρες, το βάρος περίπου 140.000 ελεφάντων, όλοι ανυψωμένοι με το χέρι, χωρίς σύγχρονα μηχανήματα. Οι εργάτες έπρεπε να κόβουν εκατομμύρια βαριά τεμάχια από τα λατομεία. Έπρεπε να τα μετακινούν μερικές φορές σε μεγάλες αποστάσεις. Έπειτα έπρεπε να τα σηκώνουν όλο και ψηλότερα και να τα στιβάζουν με εκπληκτική ακρίβεια. Το έκαναν αυτό χωρίς γερανούς, χωρίς τροχαλίες, χωρίς πετρελαιοκινητήρες. Πώς λοιπόν μετέτρεψαν μία αδύνατη ιδέα σε αθάνατη πέτρα? Για πολύ καιρό η απάντηση φαινόταν προφανής. Ράμπες. Μεγάλες άσχημες ράμπες, φτιαγμένες από άμμο και τούβλα. Είναι η κλασική εικόνα χιλιάδων ανδρών που σέρνουν ένα μπλοκ με ένα ξύλινο έλκυθρο σε έναν μακρύ και κλειμένο λόφο από άμμο. Είναι πολύ λογικό, αλλά όταν κάνεις τους αριθμούς το νόημα αρχίζει να ξετυλίγεται. Για την πυραμίδα με τα σκαλοπάτια μια ευθεία ράμπα, αρκετά ψηλή, θα ήταν από μόνη της ένα κολοσιαίο μηχανικό έργο, χρησιμοποιώντας περισσότερο υλικό από την πυραμίδα. Μια σπυροειδής ράμπα τυλιγμένη γύρω από την κατασκευή.
Αυτό θα είχε μπλοκάρει τις γωνίες και θα καθιστούσε αδύνατη την ακριβή τοπογράφηση. Ναι, οι εργάτες χρησιμοποιούσαν κυλίνδρους και μοχλούς. Αλλά για την τελική ανύψωση του βάρους προς την κορυφή, οι παλιές εξηγήσεις φαίνονται αβέβαιες. Σε αφήνουν με ένα επίμονο ερώτημα. Ήταν όντως απλώς ομή βία και υδρότας? Ίσως όλοι έβλεπαν το πρόβλημα με λάθος τρόπο. Ίσως η απάντηση να μην βρίσκεται στην ξερή άμμο, αλλά σε κάτι πολύ πιο πολύτιμο. Στο νερό. Οι αρχαίοι Αιγύπτιοι δεν ήταν απλώς κατασκευαστές τάφων. Ήταν άριστοι στο νερό. Ολόκληρος ο πολιτισμός τους ήταν μια ερωτική επιστολή προς τον Νείλο. Έσκαψαν κανάλια για μίλια για να τυθασεύσουν την πλημμύρα του ποταμού. Χρησιμοποίησαν το ρεύμα του νερού για να μετακινήσουν οβελίσκους που ζύγιζαν όσο μικρά βουνά. Μετέτρεψαν βάρκες σε βαριά μηχανήματα. Το νερό ήταν το μυστικό τους εργαλείο. Ιδού λοιπόν το ερώτημα. Τι θα γινόταν αν ο Ιμχοτέπ δεν έχτιζε απλώς μία πυραμίδα, αλλά πρώτα κατασκεύαζε μία μηχανή. Μία υδραυλική μηχανή που χρησιμοποιούσε την απαλή ασταμάτητη δύναμη του νερού για να σηκώσει τα βαριά αντικείμενα. Αυτή δεν είναι μία ιστορία για σκλάβους που ζορίζονται στον ήλιο. Αυτή είναι μια ιστορία για έναν αρχαίο μηχανικό που κοίταξε μια πλημμύρα και είδε έναν ανανελκυστήρα. Το Γκίζερ Ελ Μουντήρ. Στα νοτιοδυτικά της επιβλητικής βαθμιδωτής πυραμίδας, κρυμμένο σε κοινή θέα, βρίσκεται ένα από τα σπουδαιότερα και πιο παρεξηγημένα μνημεία της Αιγύπτου. Αυτό είναι το Γκίζερ Ελ Μουντήρ. Το όνομα μεταφράζεται ως περίφραξη του αρχηγού. Και ακούγεται σημαντικό, έτσι δεν είναι? Αλλά για πάνω από έναν αιώνα αυτό το πράγμα έχει μπερδέψει τους αρχαιολόγους. Δεν είναι ούτε πυραμίδα, ούτε ναός. Είναι ένα γιγάντιο ορθογώνιο από ακατέργαστους πέτρινους τοίχους που εκτείνονται συνολικά σχεδόν 2 χιλιόμετρα. Αυτό είναι μεγαλύτερο από 15 γήπεδα ποδοσφαίρου τοποθετημένα το ένα δίπλα στο άλλο. Από το έδαφος μοιάζει απλώς με ένα μπερδεμένο συνονθήλευμα από χαμηλά ερείπια. Αλλά από τον ουρανό η πραγματική του κλίμακα και ο σκοπός γίνονται ολοφάνερα. Είναι ένα κολοσιαίο τεχνητό κουτί σκαλισμένο στην έρημο. Και το μεγάλο ερώτημα ήταν πάντα γιατί. Σε τι χρησίμευε? Για δεκαετίες οι εικασίες ήταν παντού. Κάποιοι πίστευαν ότι ήταν ένα γιγάντιο φρούριο, αλλά τα τείχη είναι πολύ χαμηλά και απλά για να αποτελούν σοβαρή άμυνα. Άλλοι πρότειναν ένα τεράστιο μαντρί, ένα βασιλικό ράντσο βοηδών. Αλλά η κατασκευή είναι μνημειωδώς υπερκατασκευασμένη μόνο και μόνο για να φιλοξενήσει μερικές αγελάδες. Η πιο δημοφιλής ιδέα ήταν ότι επρόκειτο για μια τελετουργική αρένα, έναν ιερό χώρο για τελετουργίες. Αυτό έμοιαζε πιο κοντά, αλλά ποτέ δεν τέριαζε απόλυτα. Ένιωθα σαν να προσπαθούσα να χρησιμοποιήσω την περιγραφή ενός νεροχύτη κουζίνας για να εξηγήσω ένα υδροηλεκτρικό φράγμα. Η κλίμακα ήταν σωστή, αλλά η λειτουργία ήταν εντελώς λάθος. Το Γκιζάρ Ελ Μουντήρ περίμενε κάποιον να κάνει μια διαφορετική ερώτηση. Όχι τι τελετουργικό συνέβαινε εδώ, αλλά τι δουλειά έκανε αυτό. Η απάντηση ξεκινά με την τοποθεσία. Το Γκιζάρ Ελ Μουντήρ δεν βρίσκεται σε ένα τυχαίο επίπεδο σημείο. Είναι χτισμένο ακριβώς απέναντι από το στόμιο μιας μεγάλης κοιλάδας της ερήμου, αυτού που ονομάζουμε Ουάντι. Αυτό το Ουάντι γνωστό ως Ουάντι Αμπουσίρ δεν ήταν πάντα μία ξερή τάφρος. Για μερικές δραματικές εβδομάδες κάθε χρόνο, όταν έπεφταν έντονες βροχές στους μακρινούς λόφους, αυτή η κοιλάδα μετατρεπόταν σε έναν ορμητικό χήμαρο νερού, μία ξαφνική πλημμύρα που ούρλιαζε προς τον Νείλο. Και ακριβώς εκεί, περιμένοντας να το προλάβει, βρισκόταν το μακρύ γερό τείχος του Γκιζάρ Ελ Μουντήρ. Δεν ήταν τελετουργικός χώρος. Ήταν τροχονόμος για το νερό ένα φράγμα ελέγχου. Οι αρχαίοι κατασκευαστές δεν έχτισαν απλώς έναν τοίχο. Κατασκεύασαν ένα εξελιγμένο σύστημα 2 σταδίων. Ο πρώτος εξωτερικός τοίχος ήταν το σύστημα ομής βίας. Υπέστη την πλήρη βρώμικη επίδραση της ξαφνικής πλημμύρας. Το νερό θα χτυπούσε πάνω του, θα επιβράδυνε και θα έριχνε πάνω του τις περισσότερες από τις πέτρες, την άμμο και τη λάσπη που μετέφερε. Σκεφτείτε το σαν ένα γιγάντιο κόσκινο, αλλά μετά έρχεται το έξυπνο κομμάτι.
Πίσω από τον πρώτο τοίχο, οι κατασκευαστές κατασκεύασαν έναν δεύτερο παράλληλο τοίχο. Το νερό τώρα πιο αργό και ελαφρώς καθαρότερο θα διαπερνούσε ή θα έρεε σε αυτό το δεύτερο διαμέρισμα. Εδώ, οποιοδήποτε εναπομείναν λεπτό κοκοίζημα θα καθιζάνει. Αυτό που απομένει στην περιοχή πίσω από αυτό το διπλό τείχος δεν είναι μία λασπώδης καταστροφική πλημμύρα, αλλά ένα μεγάλο περιορισμένο και σχετικά ήρεμο υδάτινο σώμα. Δεν πρόκειται για εικασίες. Οι σύγχρονοι γεωλόγοι έχουν μελετήσει το έδαφος μέσα στον περίβολο. Βρήκαν στρώματα ειζημάτων που είναι τυπικά για αργή ήσυχη εναπόθεση νερού, όχι άμμο της ερήμου που παρασύρεται από τον άνεμο. Το ίδιο το έδαφος διατηρεί τη μνήμη της λίμνης και αυτό αλλάζει τα πάντα. Φανταστείτε τη σκηνή δυτικά του πυραμιδικού συγκροτήματος μετά τις εποχιακές βροχές. Εκεί που κάποτε υπήρχε άγωνη έρημος. Τώρα υπάρχει μια τεράστια ρηχή δεξαμενή, μια τεχνητή λίμνη που αντανακλά τον ήλιο. Αυτή η λίμνη δεν ήταν για κολύμπη. Ήταν μια στρατηγική δεξαμενή, μια μπαταρία που αποθήκευε τον πιο ισχυρό και σπάνιο πόρο της ερήμου, την υδραυλική δύναμη. Αυτό το νερό θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί για τις χιλιάδες εργάτες και ζώα στην περιοχή. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι αυτή η ελεγχόμενη προσβάσιμη πηγή νερού είναι το πρώτο κρίσιμο κομμάτι μιας πολύ μεγαλύτερης μηχανής. Η Γκιζάρ El Mundir είναι η βαλβίδα εισαγωγής. Αποδεικνύει ότι οι κατασκευαστές σκέφτονταν σε μια κλίμακα πέρα από την ίδια την πυραμίδα. Σχεδίαζαν ολόκληρο το τοπίο τυθασεύοντας μια ξαφνική πλημμύρα για να εξυπηρετήσουν ένα μεγαλύτερο σχέδιο. Έφτιαξαν ένα φράγμα όχι για άρδευση αλλά για έμπνευση. Το νερό ήταν πλέον αιχμάλωτο. Το επόμενο βήμα ήταν να το κάνουν να λειτουργήσει. Το μυστικό της ξερής τάφρου. Τώρα η ιστορία πλησιάζει περισσότερο στην ίδια την πυραμίδα. Μία γιγάντια τάφρος περιβάλλει ολόκληρο το ιερό συγκρότημα του Τζόζερ. Είναι τεράστιο πλάτους έως και 40 μέτρων και λαξευμένο βαθιά στο βράχο. Για πολύ καιρό οι αρχαιολόγοι το ονόμαζαν «ξηρή τάφρο» και είχαν μια απλή εξήγηση. Νόμιζαν ότι ήταν απλώς ένα γιγάντιο λατομείο. Πίστευαν ότι οι κατασκευαστές έκοψαν πέτρα εδώ και τη χρησιμοποίησαν για να χτίσουν την πυραμίδα. Φαινόταν λογικό. Αλλά κοιτάξτε πιο προσεκτικά και αυτή η λογική αρχίζει να καταρρέει. Ένα λατομείο πρέπει να είναι φαρδί και προσβάσιμο για να εξάγει τεράστια ογκόλιθους. Αυτή η τάφρος είναι συχνά στενή και απίστευτα βαθιά. Το να ανεβάζεις βαριές πέτρες σε αυτούς τους απότομους ψηλούς τοίχους θα ήταν ένας εφιάλτης. Είναι ένα λατομείο με τρομερό σχεδιασμό. Αν λοιπόν δεν υπήρχε η πέτρα, σε τι χρησίμευε πραγματικά αυτή η μνημειώδης τάφρος? Σύμφωνα με την υδραυλική θεωρία που πρότειναν οι ερευνητές το 2024, δείτε πώς θα μπορούσε να λειτουργούσε αυτό το σύστημα. Σκεφτείτε το νερό από τη δεξαμενή Γκισάρ El Mundir. Αυτό το νερό ήταν καθαρότερο από μια λασπωμένη πλημμύρα, αλλά όχι καθαρό. Εξακολουθούσε να κουβαλάει λεπτή λάσπη και άμμο. Αν αντλούσες αυτό το αμμώδες νερό σε ένα ακριβές μηχανικό σύστημα, θα λειτουργούσε σαν υγρό γυαλόχαρτο. Θα άλεθε, θα έφραζε και θα κατέστρεφε τα πάντα. Πριν το νερό μπορέσει να σηκώσει οποιαδήποτε βαριά ύλη, χρειαζόταν ένα τελικό τέλειο γυάλισμα. Αυτή η τάφρος δεν ήταν λατομείο. Ήταν η πρώτη μονάδα επεξεργασίας νερού στον κόσμο. Το νότιο τμήμα της τάφρου φιλοξενεί την κύρια κατασκευή. Οι κατασκευαστές εδώ δεν έσκαψαν απλώς μία τρύπα. Κατασκεύασαν μία μνημειώδη διαμερισμένη εγκατάσταση ακριβώς μέσα στην τάφρο. Ήταν μία διαδικασία καθαρισμού 3 σταδίων, σχεδιασμένη με εκπληκτική διορατικότητα. Το πρώτο στάδιο ήταν η λεκάνη καθίζησης. Το νερό από τη μακρινή δεξαμενή θα διοχετευόταν σε αυτό το πρώτο μεγάλο βαθύ διαμέρισμα. Εδώ η ροή σχεδόν θα σταματούσε. Χωρίς ρεύμα, για να τα κρατήσει σε κίνηση τα βαρύτερα σωματίδια, η χονδρόκοκκη άμμος και η άμμος απλώς θα βυθίζονταν στον πυθμένα. Σκεφτείτε ένα ποτήρι λασπωμένο νερό που έχει αφαιθεί πάνω σε ένα τραπέζι. Η βρωμιά τελικά κατακάθεται. Αυτή ήταν μια διαδικασία που κλιμακώθηκε σε βιομηχανικό επίπεδο. Αλλά το νερό δεν ήταν ακόμα έτοιμο. Στη συνέχεια θα έρεε αργά σε ένα δεύτερο στάδιο, τη λεκάνη συγκράτησης. Αυτή ήταν μια άλλη ήρεμη περιοχή συγκράτησης.
Εδώ, η λεπτότερη ελαφρύτερη λάσπη, τα μικροσκοπικά σωματίδια που παρέμειναν αιωρούμενα στην πρώτη λεκάνη, είχαν χρόνο να πέσουν σταδιακά. Το νερό γινόταν όλο και πιο καθαρό χάρη στην απλή υπομονετική βαρύτητα. Ωστόσο, οι αρχαίοι μηχανικοί δεν σταμάτησαν εκεί. Ο σχεδιασμός σε διαμερίσματα προτείνει μία πολυσταδιακή προσέγγιση για την απομάκρυνση αιωρούμενων σωματιδίων μέσω της απλής βαρύτητας μίας αρχής που εξακολουθεί να χρησιμοποιείται στη σύγχρονη επεξεργασία νερού. Στόχος ήταν το κρυστάλλινο νερό. Αυτό μετατρέπει ολόκληρο τον χώρο από ένα σύνολο κτηρίων σε μια ενιαία ζωντανή μηχανή. Το φράγμα Geyser El Mundir ήταν το πρώτο φίλτρο, ένας γιγάντιος συλλέκτης άγριου νερού από τις πλημμύρες. Δημιούργησε την ακατέργαστη παροχή. Η εγκατάσταση επεξεργασίας της Τάφρου ήταν το φίλτρο ακριβίας. Πήρε αυτό το ακατέργαστο απόθεμα και το βελτίωσε σε ένα τέλειο καθαρό επίπεδο. Τώρα έχετε ένα κλειστό διαχειριζόμενο υδραυλικό κύκλωμα. Έχετε ελεγχόμενη πίεση νερού. Έχεις αγνότητα. Δεν επρόκειτο για τελετή, επρόκειτο για φυσική. Χρειάζονταν άψογο νερό για έναν συγκεκριμένο λόγο για να γίνουν η καρδιά ενός ανυψωτικού μηχανισμού κρυμμένου μέσα στην ίδια την πυραμίδα. Το σκηνικό είχε επιτέλους στηθεί. Το νερό ήταν καθαρό συγκρατημένο και έτοιμο να κάνει ένα θαύμα. Ο υδραυλικός ανελκυστήρας. Αυτό που ανακάλυψαν οι αρχαιολόγοι κάτω από την πυραμίδα εγείρει μία δελεαστική πιθανότητα. Το 2024, μια ομάδα ερευνητών πρότεινε μία ριζοσπαστική εξήγηση για αυτές τις υπόγειες κατασκευές, μία εξήγηση που παραμένει υποσυζήτηση, αλλά προσφέρει μία πιστική απάντηση στο μυστήριο του πώς χτίστηκε η πυραμίδα. Κάτω από τα πανύψηλα σκαλοπάτια της πυραμίδας βρίσκεται ένας άλλος κόσμος, ένας σκιώδης καθρέφτης του επιτεύγματος από ψηλά. Αυτό δεν είναι απλώς ένα θεμέλιο, είναι το μηχανοστάσιο. Οι αρχαιολόγοι έχουν χαρτογραφήσει έναν απέραντο υπόγειο λαβύρινθο κάτω από το μνημείο του Γκίζερ, χιλιόμετρα σειράγκων, αποθηκών και παράξενων βαθιών λάκων. Μερικοί θάλαμοι είναι σφραγισμένοι με γιγάντια βύσματα από σκληρό γρανίτι, σαν κάποιος να ήθελε να κλείσει κάτι για πάντα. Και στο κέντρο όλων αυτών ανακάλυψαν μία τρύπα, αλλά όχι μια οποιαδήποτε τρύπα. Ένας τέλεια κατασκευασμένος κάθετος άξονας που βυθίζεται 28 μέτρα κατευθείαν στη γη. Αυτό είναι τόσο βαθύ όσο είναι το ύψος ενός εννιαόροφου κτηρίου. Βρίσκεται ακριβώς κάτω από τον πυρήνα της πυραμίδας. Για έναν αιώνα, αυτός ο κεντρικός άξονας ήταν ένα μυστήριο, ένας τάφος, ένα αποτυχημένο έργο. Η αλήθεια είναι πολύ πιο έξυπνη. Αυτή η σκοτεινή βαθιά τρύπα είναι η καρδιά της μηχανής. Εδώ, αν η θεωρία είναι σωστή, το καθαρό νερό θα είχε εκπληρώσει τον σκοπό του. Φανταστείτε το σύστημα να ενεργοποιείται. Το επεξεργασμένο κρυστάλλινο νερό από την εγκατάσταση της Τάφρου διοχετεύεται τώρα μέσω υπόγειων αγωγών. Ρέει σιωπηλά στο σκοτάδι, γεμίζοντας το δίκτυο των σειράγκων. Τέλος αρχίζει να χύνεται στον πυθμένα αυτού του τεράστιου κεντρικού φρέατος. Η στάθμη του νερού αρχίζει να ανεβαίνει σπιθαμή στο απόλυτο σκοτάδι. Τώρα φανταστείτε μια τεράστια ξύλινη πλατφόρμα που βρίσκεται στο κάτω μέρος αυτού του φρέατος. Μια γιγάντια σχεδία φτιαγμένη από κορμούς κέδρου, στιβαρή και πλεύσιμη. Σε αυτήν την πλατφόρμα οι εργάτες έχουν ήδη φορτώσει τεράστια πέτρινα τετράγωνα, ίσως 5 ή 10 κάθε φορά. Καθώς η στάθμη του νερού ανεβαίνει, οι νόμοι της φυσικής υπερισχύουν. Η σχεδία με το απίστευτο φορτίο της αρχίζει να επιπλέει, αρχίζει να ανεβαίνει. Αυτό σύμφωνα με τη θεωρία θα λειτουργούσε ως υδραυλικός ανελκυστήρας, χωρίς σχοινιά, χωρίς τροχαλίες. Απλώς η σιωπηλή ασταμάτητη δύναμη της άνωσης κατασκευασμένη από ανθρώπους. Το φρεάτιο γίνεται ένα κατακόρυφο ποτάμι, σηκώνοντας τα ίδια τα οστά της πυραμίδας. Η σχεδία σκαρφαλώνει όλο και πιο ψηλά μέσα στο σκοτάδι. Αλλά πώς αφαιρούνται οι πέτρες? Εδώ είναι που η αρχαία μηχανική γίνεται πραγματικά όμορφη. Η πυραμίδα πιθανότατα χτίστηκε από μέσα προς τα έξω, σαν ένα ηφαίστειο που γεμίζει αντίστροφα. Μέσα στην αναπτυσσόμενη κατασκευή
Οι κατασκευαστές κατασκεύασαν μία σειρά από επίπεδα εργασίας πλατίσκαλα και θαλάμους που συνδέονταν με τον κεντρικό άξονα σε διαφορετικά ύψη. Καθώς η πλωτή πλατφόρμα ανέβαινε, έφτανε σε ένα από αυτά τα προκατασκευασμένα στάδια προσγείωσης. Οι εργάτες περίμεναν εκεί. Θα σύρανε τα βαριά πέτρινα μπλοκ από τη σχεδία απευθείας στο εσωτερικό εργοτάξιο. Οι πέτρες δεν χρειάστηκε ποτέ να συρθούν προς τα έξω. Έφτασαν άψογα τοποθετημένες στην καρδιά του υποκατασκευή επίπεδου. Στη συνέχεια ο κύκλος επαναλήφθηκε. Μόλις ξεφορτώθηκε η σχεδία, οι μηχανικοί έπρεπε να την κατεβάσουν. Εδώ ίσως να ενεργοποιήθηκαν αυτά τα μυστηριώδη γρανιτένια βύσματα στους υπόγειους θαλάμους. Αυτά θα μπορούσαν να λειτουργούσαν ως πρωτόγονες βαλβίδες ή βρύσες. Τραβώντας προσεκτικά ένα βύσμα το νερό, θα στραγγίζει από τον κεντρικό άξονα σε έναν πλευρικό θάλαμο ή σύραγγα. Η στάθμη του νερού θα έπεφτε και η άδεια πλατφόρμα θα κατέβαινε απαλά πίσω στον πυθμένα. Οι εργάτες στη βάση θα τη φόρτωναν με μια άλλη παρτίδα πέτρες. Στη συνέχεια η είσοδος νερού άνοιγε ξανά το φρεάτιο, ξαναγέμιζε και ο ανελκυστήρας έκανε άλλη μια διαδρομή. Γίνεται μια ρυθμική προβλέψιμη διαδικασία. Ανύψωση, εκφόρτωση, άδειασμα, επανάληψη. Σκεφτείτε τι σημαίνει αυτό για την κλίμακα του έργου. Δεν πρόκειται για την ανύψωση ενός ογκόλιθου κάθε φορά με μεγάλη καταπώνηση. Με βάση τις διαστάσεις του φρέατος περίπου 7 τετραγωνικά μέτρα και 28 μέτρα βάθος, οι μηχανικοί έχουν υπολογίσει ότι μία πλωτή πλατφόρμα θα μπορούσε θεωρητικά να ανυψώσει πολλαπλούς ογκόλιθους, ταυτόχρονα ενδεχομένως μετακινώντας δεκάδες τόνους ανά κύκλο. Αυτό σημαίνει ότι πολλά τεμάχια κινούνται μαζί σε κάθε κύκλο. Το νερό κάνει την εξαντλητική δουλειά. Η ανθρώπινη εργασία επικεντρώνεται στις εξειδικευμένες εργασίες, την εξόρυξη, τη διαμόρφωση, τη φόρτωση και την ακριβή τοποθέτηση. Αυτό το σύστημα μετατρέπει ένα αδύνατο πρόβλημα υλικοτεχνικής υποστήριξης σε μια διαχειρίσιμη σχεδόν βιομηχανική λειτουργία. Αξιοποιεί τη μοναδική δύναμη που αυθονεί κατά την περίοδο των πλημμυρών του Νείλου την πίεση του νερού για να υπερνικήσει τη δύναμη που ταλαιπωρούσε όλους τους αρχαίους κατασκευαστές, τη βαρύτητα. Αυτή η υπόθεση αλλάζει την εικόνα της κατασκευής των πυραμίδων από μια σκηνή χαοτικής εφηδρωτικής προσπάθειας σε μια σκηνή ενορχιστρωμένης ευφυούς ηρεμίας. Ο θόρυβος και η πάλη είναι έξω στα λατομεία. Μέσα στον πυρήνα της πυραμίδας, η δουλειά είναι ήσυχη, υπολογισμένη και υγρή. Το βουνό δεν χτίζεται από έξω προς τα μέσα. Αναπτύσσεται από μέσα προς τα πάνω με υλικά, να διοχετεύονται στο κέντρο της και στη συνέχεια να ανεβαίνουν με μία ανθρωπογενή παλήρια. Είναι ένας εντελώς διαφορετικός τρόπος σκέψης για το παρελθόν. Υποδηλώνει ότι η ίδια η πυραμίδα δεν ήταν ένα στατικό αντικείμενο που κατασκευαζόταν, αλλά μία δυναμική μηχανή που λειτουργούσε. Και στο βάθος όλων αυτών, στο σιωπηλό σκοτάδι, υπήρχε ένας ανελκυστήρας που κινούνταν με νερό, περιμένοντας την επόμενη εντολή. Σκεπτικιστές και αντεπιχειρήματα. Φυσικά, αυτή η υδραυλική θεωρία αποτελεί κεραυνό στον κόσμο της Αιγυπτιολογίας. Αμφισβητεί ιστορίες που έχουν υποθεί για γενιές. Και με κάθε μεγάλη νέα ιδέα υπάρχουν ηχηρά και σοβαρά ερωτήματα. Οι έξυπνοι άνθρωποι το κοιτάζουν αυτό και λένε «Περιμένετε ένα λεπτό, ας ακούσουμε τους σκεπτικιστές». Οι αμφιβολίες τους είναι κρίσιμες επειδή αναγκάζουν τη θεωρία να αποδείξει τον εαυτό της. Το πρώτο και μεγαλύτερο ερώτημα αφορά το νερό. Οι επικριτές επισημαίνουν ότι το οροπέδιο της Σακάρα είναι έρημος. Ακόμα και με εποχιακές βροχές, θα μπορούσε όντως ο Γκίζερ Ελ-Μουντήρ να έχει παγιδεύσει αρκετό νερό για να γεμίσει ένα τεράστιο φρεάτιο ξανά και ξανά για χρόνια. Υποστηρίζουν ότι οι ξαφνικές πλημμύρες είναι απρόβλεπτες. Μία κακή περίοδος βροχών θα μπορούσε να σταματήσει ολόκληρο το έργο της πυραμίδας για ένα χρόνο. Το να βασίζεσαι σε μία τόσο ασταθή πηγή για ένα έργο αυτής της κλίμακας φαίνεται τεράστιο ρίσκο. Θα στοιχημάτιζε ένας αρχιτέκτονας όπως ο Ιμχοτέπ τα πάντα στον καιρό. Η δεύτερη σημαντική αμφιβολία αφορά την υπερβολική μηχανική. Τα μπλοκ της βαθμιδωτής πυραμίδας, αν και τεράστια, είναι μικρότερα από τους μεταγενέστερους γίγαντες στην Γκίζα. Δεν θα μπορούσαν ομάδες ανδρών με σχοινιά έλκυθρα
και ράμπες να είχαν κάνει τη δουλειά. Η κατασκευή ενός γιγάντιου φράγματος μιας εγκατάστασης επεξεργασίας και ενός πολύπλοκου υπόγειου ανελκυστήρα νερού φαίνεται σαν μια απίστευτη ποσότητα επιπλέον εργασίας. Μερικοί ειδικοί αναρωτιούνται μήπως αυτό δεν λύνει ένα πρόβλημα που δεν υπήρχε. Γιατί να κατασκευαστεί μια μηχανή Rube Goldberg όταν μια απλή ράμπα θα μπορούσε να λειτουργήσει? Υπάρχει επίσης το πρόβλημα των άμεσων αποδεικτικών στοιχείων. Η αρχαιολογία λατρεύει τα αδιάσυστα στοιχεία. Οι κριτικοί ορθώς σημειώνουν ότι κανένα αρχαίο κείμενο ή επιγραφή δεν περιγράφει υδραυλικό ανελκυστήρα. Δεν έχουν βρεθεί διαφανείς πύλες υδροροής ή ξύλινες βαλβίδες άψογα διατηρημένες στο κεντρικό φρεάτιο. Η θεωρία συνδέει κουκκίδες μεταξύ υπαρχουσών κατασκευών, αλλά ορισμένοι ζητούν πιο αυστηρές αποδείξεις. Θέλουν να δουν το αδιαμφισβήτητο αποτύπωμα της ίδιας της μηχανής. Τώρα, οι ερευνητές που προτείνουν αυτή την ιδέα έχουν απαντήσεις. Δεν αγνοούν αυτά τα προβλήματα, προσπαθούν να τα λύσουν. Πρώτον, το ζήτημα του νερού. Η παλαιοκλιματική έρευνα, συμπεριλαμβανομένης της ανάλυσης των αρχείων πλημμυρών του Νείλου και των περιφερειακών κλιματικών δικτών, δείχνει ότι η περίοδος του Παλαιού Βασιλείου παρουσίασε διαφορετικά πρότυπα βροχοπτώσεων από ό,τι σήμερα, με στοιχεία που υποδεικνύουν πιο αξιόπιστες εποχιακές βροχοπτώσεις στην περιοχή της Σακάρα. Οι βροχές ήταν πιο αξιόπιστες. Το Γκιζίρ Ελ-Μουντήρ δεν ήλπιζε σε θαύμα. Διαχειριζόταν έναν προβλέψιμο ετήσιο πόρο. Το νερό ήταν εκεί. Στο επιχείρημα της υπερβολικής μηχανικής προσφέρουν μία διαφορετική οπτική γωνία. Αυτό δεν ήταν απλώς ένα σύστημα ανύψωσης. Ήταν ένα ολοκληρωμένο σχέδιο διαχείρισης νερού για ολόκληρο το ιερό συγκρότημα. Η δεξαμενή παρήχε νερό σε χιλιάδες εργάτες για την κατασκευή κονιάματος, για την ψήξη και την κοπή πέτρας. Ο υδραυλικός ανελκυστήρας ήταν μία λαμπρή εφαρμογή ενός συστήματος που είχε ήδη κατασκευαστεί για πολλαπλές εργασίες. Ήταν αποδοτικότητα, όχι υπερβολή. Και σχετικά με αυτά τα ελείποντα στοιχεία, υποστηρίζουν ότι τα στοιχεία τα έχουν κοιτάξει όλοι επί έναν αιώνα. Το ανεξήγητο φράγμα, η παράξενα υπερκατασκευασμένη τάφρος, το βαθύ κεντρικό φρεάτιο και οι γρανιτένιοι θάλαμοι που μοιάζουν με συστήματα αποστράγγισης. Κανένα ενιαίο κομμάτι δεν φωνάζει ανελκυστήρας νερού, αλλά μαζί σχηματίζουν μια εικόνα που έχει ένα νέο είδος νοήματος. Το σύστημα ταιριάζει με τα μηχανικά αποτυπώματα που αφήνονται πίσω. Μερικές φορές η απουσία ενός λεπτομερούς εγχειριδίου συμβαίνει όταν μια τεχνολογία είναι τόσο πρωτοποριακή που αργότερα ξεχνιέται. Η συζήτηση δεν έχει τελειώσει, αλλά έτσι λειτουργεί η επιστήμη. Προτείνεται μια τολμηρή ιδέα. Δοκιμάζεται, δέχεται επιθέσεις και βελτιώνεται. Αυτή η θεωρία έχει ξεκινήσει μια νέα συζήτηση, αναγκάζοντας τους πάντες να κοιτάξουν αυτές τις αρχαίες πέτρες με νέα ματιά, αναρωτώμενοι όχι μόνο τι είναι αυτό, αλλά και τι έκανε. Ο εγκέφαλος. Το όνομα Ιμχοτέπ αντυχεί στην ιστορία. Για χιλιάδες χρόνια τον θυμούνται ως σοφό θεραπευτή ιερέα. Αιώνες μετά τον θάνατό του οι Αιγύπτιοι τον λάτρευαν ως θεό της ιατρικής, μία θεοποίηση που έλαβε χώρα περισσότερα από 2.000 χρόνια μετά τον θάνατό του κατά την ύστερη περίοδο της Αιγύπτου. Αυτός είναι ο θρυλικός Ιμχοτέπ, αλλά ο άνθρωπος που στεκόταν στη σκόνη της ερήμου, στη Σακάρα, παρακολουθώντας την πρώτη πυραμίδα να υψώνεται, ήταν κάτι πιο άμεσο. Δεν ήταν απλώς ένας στοχαστής, ήταν ένας άνθρωπος που έκανε πράξη. Η υδραυλική θεωρία δεν μειώνει την ιδιοφυΐα του, την επαναπροσδιορίζει. Τον ρίχνει από το μυθικό βάθρο και του βάζει ένα εργαλείο τοπογραφίας στο χέρι. Αποκαλύπτει τον Ιμχοτέπ ως τον πρώτο καταγεγραμμένο πολιτικό μηχανικό στην ιστορία. Αντιμετώπισε ένα μνημιώδες πρόβλημα. Ένας φαραώ ήθελε ένα μνημείο διαφορετικό από οποιοδήποτε άλλο, μία πέτρινη σκάλα προς την αιωνιότητα. Οι παλιοί τρόποι δεν θα λειτουργούσαν. Το να στιβάζει σε ρήπια σε έναν μεγάλο λόφο δεν ήταν αρκετό. Χρειαζόταν ένα νέο σύστημα. Ο Ιμχοτέπ δεν σχεδίασε απλώς ένα κτίριο, σχεδίασε μια διαδικασία. Εξέτασε ολόκληρο το τοπίο το ρέμα που πλημμύριζε από εποχιακές βροχές, το βράχο, κάτω από την άμμο, το τεράστιο εργατικό δυναμικό που έφτασε όταν πλημμύρισε ο Νείλος και σταμάτησε η γεωργία.
Η ιδιοφυΐα του έγκυται στο να δει πώς αυτά τα ξεχωριστά κομμάτια μπορούσαν να συνδεθούν. Είδε την καταστροφική ξαφνική πλημμύρα και φαντάστηκε μια δεξαμενή. Είδε μια βαθιά τάφρο και φαντάστηκε ένα φίλτρο νερού. Είδε ένα βαθύ σκοτεινό φρεάτιο και φαντάστηκε έναν ανελκυστήρα. Δεν πρόκειται για αρχιτεκτονική, πρόκειται για συστημική σκέψη σε κολοσιαία κλίμακα. Διαχειριζόταν τη γεωλογία, την υδρολογία, την εποχιακή εργασία και την τοιχοποιία όλα ως μία ενιαία μηχανή. Αυτό αλλάζει τον τίτλο του από αρχιτέκτονα σε υπεύθυνο έργου. Η δουλειά του δεν ήταν απλώς να σχεδιάσει την πυραμίδα, αλλά να λύσει το πάζλ της φυσικής και της εφοδιαστικής που θα καθιστούσε δυνατή την κατασκευή της πυραμίδας. Πώς θα θρέψεις και θα στεγάσεις χιλιάδες εργάτες. Η δεξαμενή παρήχε νερό. Πώς μετακινείται απίστευτο βάρος χωρίς σύγχρονα μηχανήματα. Χρησιμοποιείται την αρχή της άνωσης μία δύναμη τόσο παλιά όσο και ο πλανήτης. Πώς το συντονίζεται αυτό για 20 χρόνια. Δημιουργείται έναν επαναλήψιμο αξιόπιστο κύκλο που τροφοδοτείται από την ετήσια πλημμύρα. Το μνημείο του Ιμχοτέπ δεν είναι απλώς η πέτρα πάνω από το έδαφος. Το πραγματικό του μνημείο ήταν το αόρατο σύστημα ρευστών που το έκανε δυνατό. Έχτισε πρώτα με νερό και ακολούθησε η πέτρα. Αυτή η άποψη για τον Ιμχοτέπ ως πρωτοπόρο μηχανικό αλλάζει επίσης τον τρόπο που βλέπουμε όλα όσα ακολούθησαν. Η βαθμιδωτή πυραμίδα δεν ήταν μια τέλεια ολοκληρωμένη ιδέα, ήταν ένα τολμηρό επαναστατικό πρωτότυπο. Ήταν η πρώτη απόπειρα μιας νέας τεχνολογίας. Αν ο Ιμχοτέπ και η ομάδα του χρησιμοποίησαν με επιτυχία τη δύναμη του νερού για να σηκώσουν ογκόλιθους εδώ, στην αρχή της εποχής των πυραμίδων, τότε ανοίγει μία πόρτα. Οι μεταγενέστεροι κατασκευαστές πυραμίδων στην Γκίζα και αλλού δεν ξεκινούσαν από το μηδέν. Κληρονομούσαν και βελτίωναν μια τεχνολογική παράδοση. Τα γιγάντια μπλοκ της Μεγάλης Πυραμίδας αντιπροσωπεύουν μια πολύ μεγαλύτερη πρόκληση. Θα μπορούσαν οι διάδοχοι του Ιμχοτέπ να είχαν αναπτύξει πιο προηγμένες εκδόσεις του υδραυλικού ανελκυστήρα του. Είναι ένα ερώτημα που παραμένει αναπάντητο, αλλά αν αυτό το σύστημα υπήρχε στη Σακάρα, θα είχε δημιουργήσει μια τεχνολογική βάση πάνω στην οποία θα μπορούσαν να χτίσουν οι μεταγενέστεροι μηχανικοί. Η Σακάρα γίνεται το σημείο 0. Είναι η γενέτειρα μιας φιλοσοφίας της μηχανικής που θα μπορούσε να έχει ορίσει μια ολόκληρη εποχή. Επαναπροσδιορίζοντας τον Ιμχοτέπ ως τον πρώτο μεγάλο μηχανικό στον κόσμο, βλέπουμε την πυραμίδα του όχι ως έναν στατικό τάφο, αλλά ως την πρώτη λαμπρή σπίθα μιας τεχνολογικής φλόγας που θα φώτιζε τον κόσμο για αιώνες. Ο άνθρωπος έγινε θεός της θεραπείας, αλλά το πρώτο του θαύμα ήταν μια πράξη μηχανικής.